Θεοκαράκης. Σε κάποιους αγώνες που συμμετείχε πέρσι ο Στράτης. Ο Παύλος Ομοσχούτης, ο οποίος επανήλθε στους αγώνες, και αυτό είναι καλό γιατί είναι ένας πάρα πολύ γρήγορος οδηγός. Έχει πολλά να δώσει. Έχει πολλά να δώσει ακριβώς στους θεατές. Και στο συναγωνισμό σίγουρα. Και στο συναγωνισμό σίγουρα. Ο Παύλος Ομοσχούτης, ο οποίος ήταν έκτος στην κατηγορία Α9 το πρώτο βράδυ, στο πρώτο μέρος του αγώνα. Έχοντας κάποια προβλήματα. Να το σημειώσουμε αυτό. Σε έναν αγώνα που, όπως είπαμε, έχει 13 ειδικές διαδρομές, οι οποίες είναι ακριβώς ίδιες και την επόμενη μέρα. Εδώ είναι ο Γάκης Καλεμτζάκης με τον Ακύλα το Μαυρίδη. Ένα πλήρωμα από τη Θεσσαλονίκη με ένα Σιέρα με κίνηση στους πίσω τροχούς, Σιέρα Cosworth. Να σημειωθεί το αυτοκίνητο, αυτό είναι το περσινό αυτοκίνητο που έτρεξε ο Ντρούγκμανς στη Χαλκιδική. Η επίδοση ήταν πάρα πολύ καλή. Για την πρώτη μέρα τουλάχιστον ήταν τέταρτη γενικής και τέταρτη στην κατηγορία τους. Ήδη τους βλέπουμε εδώ στην ειδική Δουμπιά. Ο Γέρλιτσικ εδώ με τον Οκάν και Λάτσια Ιντεγκράλε κατηγορίας Α9. Μια συμμετοχή που συμπαθεί, θα λέγαμε, ιδιαίτερα το Χαλκιδικής. Έρχονται συχνά σε αυτόν τον αγώνα. Και εδώ η γνωστή συνταγή Lancia Delta Integrale, ένα αυτοκίνητο προετοιμασμένο και νοικιασμένο από μια πάρα πολύ καλή Ιταλική ομάδα. Ο Γέρλιτς, ο οποίος πέρσι ήταν πάρα πολύ ταχύς, είχε και ένα ατύχημα. Φέτος δεν έδειξε την περσινή του ταχύτητα, ίσως γιατί ποντάριζε στο να πάρει κάποιους βαθμούς για το τουρκικό πρωτάθλημα, όπως μας είπε χαρακτηριστικά. Ο Κόλεφ με τον Ιγνάτοφ και η Σιέρα Cosworth. Μια ακόμα συμμετοχή. Μια ακόμα συμμετοχή που την πρώτη μέρα έφτασε στην ένατη θέση γενικής και 7η στην κατηγορία τους. Εδώ τους βλέπουμε στα πλάνα. Εδώ είμαστε στον Πολύγυρο. Φαίνεται να πηγαίνει φυλαγμένο το πλήρωμα. Άλλωστε είναι η πρώτη μέρα και οπωσδήποτε δεν ξέρουμε τους στόχους του για τον αγώνα το συγκεκριμένο. Ναι, αυτό θα πρέπει να το λαμβάνουμε πάντα υπόψη μας. Βλέποντας κάποια περάσματα κάποιων οδηγών, θα πρέπει πάντοτε να έχουμε στο μυαλό μας ότι όλοι έχουν κάποιο στόχο. Άλλος έχει τον τερματισμό, άλλος κάποιους βαθμούς, άλλος τελικά την επίδοση του αγώνα. Σώτος Κοκκίνης, Γιάννης Χάλαρης, μια στιγμή, όπως λέμε στους αγώνες, στον Άγιο Παύλο. Ο Σώτος Κοκκίνης, ο οποίος την πρώτη μέρα ήταν πρώτος στον Γκρουπνί. Οδήγησε αρκετά γρήγορα ο Σώτος, ήταν πρώτος στην κατηγορία. Θα έλεγα γρήγορα, φυλαγμένα. Τώρα πάντου βέβαια υπάρχουν στόχοι, όπως είπαμε και λίγο νωρίτερα. Εδώ βέβαια το όργανο της τάξεως στοχεύει σε άλλες στιγμές για να γράψει αυτούς που πηγαίνουν γρήγορα, ενώ βλέπουμε τον Κοκκίνη στα Δουμπιά. Ο Κοκκίνης λοιπόν πρώτος στην 4 και έκτος γενικής. Εδώ ξανά στον Άγιο Παύλο για να δούμε το επόμενο αυτοκίνητο. Το νούμερο 21 που βλέπουμε εδώ είναι